δρόμου το σχολείο. Είναι ραπ, είναι ρεπετικό, είναι σκετοχημείο. Από το βορρά μέχρι τον νότο και με ζέστη και με κρύο. Οι αλήτες να φωνάζουν 1-3, 1-2. Τα μαγαζιά κάνουν τα μία και εμείς που τα γεμίζουμε κάνουμε φασαρία. Είναι σαν Κυριακή στο γήπεδο, η κάθε συναυλία καπνογόνα να φουτώνουνε. Ε13. Αυτό είναι για τα αδέλφια μας που πήρανε πτυχίο. Στο φύλακο τις πτέρυγες και στο ψυχιατρίο. Για τους μαυροφορεμένους της Αθήνας στο πορτίο. Με ζωή θα στο φωνάζω 1-3, 1-2. 1-3. 1-3. 1-3. Θα πούμε το τελευταίο ρεφρέν όλοι μαζί. Να μας ακούσουνε τα παραθυράκια που είναι ανοιχτά εκεί πίσω. Μα εσύ μου λες για αυτή τη χώρα που ζω. Και εσύ μου λες για αυτή τη χώρα που ζω. Και εσύ μου λες για αυτή τη χώρα που ζω. Να με περήφανος μαλάκα. Και εσύ μου λες για αυτή τη χώρα που ζω. Και εσύ μου λες για αυτή τη χώρα που ζω. Και εσύ μου λες για αυτή τη χώρα που ζω. Να με περήφανος μαλάκα. Και εσύ μου λες για αυτή τη χώρα που ζω. Και εσύ μου λες για αυτή τη χώρα που ζω. Και εσύ μου λες για αυτή τη χώρα που ζω. Είστε υπέροχοι για τον λόγο που είστε σήμερα όλοι εδώ. Ευχαριστούμε πολύ.